Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε Άγιο Αντώνιο σε Όφαλη. Και λοιπόν, πάμε να επικυρώσουμε. Λοιπόν, θα κάνω τη διαδρομή Άγιος Αντώνιος σε Νέο Φάληρο και, και για καλή μας τύχη θα είμαι μέχρι Ομόνια. Θα είναι και ο φίλος μου πάνω 49-75 μαζί μας μέχρι την Ομόνια, στη γραμμή 2. Και στο επίπεδο της γραμμής 2 θα είναι εκείνος και μετά στον ηλεκτρικό θα είμαι εγώ. Δηλαδή από μόνο μέχρι τη Φάληρο θα το κάνει μόνος του. Και θα επιστρέψει μέχρι στον Άγιο Αντώνη και θα το κάνει μόνος του. Ενώ εγώ στο ηλεκτρικό θα το κάνω μόνος μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Είμαστε στον Άγιο Αντώνη. Ναι, bro. Λοιπόν, σε 2 λεπτά όπως και πριν, bro. Λοιπόν, τώρα θα μαντέψω. Κάπου θα βγω τέτοια ώρα, bro, γιατί αλλιώς θα ήμουν σε κάποια φάση. Σε κάποια φάση. Η μαμά μου θα μάλλον επειδή ένα λεπτό. Σε 1 λεπτά. Εσύ τι μαντεύεις? Τρίτη. Σειράς 3. Και εγώ σειράς 3, bro, το ίδιο. Όχι, θεσούλες. Κάτσε ρε. Πού θεσούλες? Πού θεσούλες? Το θεσούλες, bro. Το θεσούλες. Το Σαλθούπολη σε 4 λεπτά. Έρχεται από Περιστέρι. Το σταθμό Περιστέρι. Όσοι δεν ξέρετε, παιδιά, στο Περιστέρι έχει πάει ο φίλος μου πάνω 49-75 πάρα πολλές φορές. Μπορείτε να τα δείτε και στα shorts του. Τώρα για τα επόμενα μας βίντεο που θα είναι συνεργατικά θα είναι μετά το Πάσχα. Και θα δούμε και μπορεί να είναι Άγιο Αντώνιο στο Αγίου Δημήτρου και πίσω. Ναι, σειράς 3! Please, μου είναι το 67, αυτό θέλω. Το 74. Και εσύ εγώ. Μας έκανε με τα μάτια. Ναι, έτσι. Θα σκεφτείτε έτσι και. Ναι. Γεια σου. Όχι και καλοριφέρ. Έχει καλοριφέρ εδώ. Ναι, ζεστό. Έχω κάνει και την ίδια διαδρομή τα Χριστούγεννα, αλλά δεν την έκανα σε βίντεο. Και τώρα ήρθε η ευκαιρία να το κάνω. Επόμενη στάση, Σεπόλια. Next station, Σεπόλια. Έρχονται και το οξοστάσιο. Σεπόλια. Όχι, και σειρά σε ένα από απέναντι. Είναι και σειρά σε ένα από απέναντι. Σειρά σε ένα από Σαλθούπολη. Επόμενη στάση, Αττική. Next station, Αττική.
Εντάξει, παιδιά, παρόλο που μετά στην Ομονία θα αλλάξω από βάθρα για να επιβεβαστεί ο φίλος μου πάνω στο τρένο, εγώ θα συνεχίσω να τραβάω μέχρι και το τρένο που θα έρθει. Θα αποχαιρετιστούμε και μετά θα πάμε στον ηλεκτρικό για μέχρι το νέο Φάληρο. Αττική. Ανταπόκριση με τη γραμμή 1, Πειραιάς Κηφισιά. Change for line 1, Πειραιάς Κηφισιά. Που κόσμος στην Αττική. Στην Αττική. Όποιος ξέρει, ξέρει. Επόμενη στάση, σταθμός Λαρίσης. Next station, Larissa Station. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα κατέβουμε. Δυστυχώς το κάνω λίγο διαφορετικά, αλλά δεν έχω και ο φίλος μου μαζί. Ευτυχώς. Αυτό και θα είναι και συνεργατικό το βίντεο. Το δικό σου. Άντε bro. Τα λέμε ρε. Γεια σου παιδιά, τι κάνεις, καλά. Στο 82. Λοιπόν. Πώς είστε. Καλό Πάσχα ρε. Τα λέμε την Παρασκευή bro. Τα λέμε. Άντε πάει ρε. Πάμε στη γραμμή 1. Λοιπόν, άντε πάει κολλητέ, θα μου λείψει πάρα πολύ. Πάμε στη γραμμή 1 τώρα, στο νέο Φάληρο. Ναι, μάγκες, δεν το πιστεύετε, αλλά θα πάμε στο επίπεδο του ηλεκτρικού. Να, νομίζω κάτι έπεσε. Τίποτα. Νόμιζα πως κάτι έπεσε. Πάμε τώρα στη γραμμή 1. Λοιπόν, θα πάμε προς Πειραιά. Προς Πειραιά. Λοιπόν, παιδιά, αν μου σταματήσει αυτόματα, σημαίνει ότι δεν θα έχω αρκετό αποθηκευτικό χώρο, αλλά τουλάχιστον θα τραβήξω μέχρι κάποιο σημείο. Πάμε τώρα στη γραμμή 1.
Κεφάλαιο και Κηφισιά Πειραιάς. Φτάσουμε μέχρι εδώ. Λοιπόν, δυστυχώς θα το κάνω μόνος μου. Οπότε πάμε τώρα να μαντέψουμε σε πόσα λεπτά έρχεται και τι τρένο θα έρθει. Παραδοσιακός σταθμός της Ομόνοιας. Εδώ έχουμε παραδοσιακούς ρυθμούς. Κάτι έρχεται από Κηφισιά, από Μοναστηράκι σε 7 λεπτά. Τέλεια. Ναι. Θα βρω παγκάκι και άμα δεν βρούμε έχουμε πρακτικές. Πάμε στις σκάλες. 6 λεπτά. Ο ηλεκτρικός. Είμαστε σε ακόμη ένα σταθμό. Και πάει θα πάει αυτό τώρα προς Μοναστηράκι. Σε 6 λεπτάκια έρχεται. Λοιπόν, από απέναντι ο χάρτης. Παραδοσιακός σταθμός της Ομόνοιας. Έχει και παλιές ανακοινώσεις, παλιό ρυθμό στάσης. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ πόσο παλιό είναι αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ παλιό. Είναι το 1895 είναι αυτός ο ρυθμός αυτού του σταθμού. Δεν έχουν κάνει ανακαίνιση για λόγους μετρό. Αλλά μπορεί νομίζω να ακούγεται και από κάτι, τη γραμμή 2. Τώρα έρχεται και της Κηφισιάς ο σειρμός σε 1 λεπτό. Δικός μας έρχεται σε 5. Μόλις φτάσει σε 3 λεπτά, τότε θα μαντέψω τι τρένο θα έρθει. Μπορεί να είναι κάποιο τρένο με απόχωρηση ή μπορεί να είναι κάποιο... Να το τρένο το απέναντι, λίγο φαίνεται. Φαίνεται ότι είναι το παραδοσιακό τρένο. Ναι. Φαίνεται. Τι είναι. Έντα κάτι παραλαβή. Όχι, το ροζ! Το ροζ τρένο! Ευτυχώς που δεν το πετύχαμε κάτι τέτοιο. Το ροζ! Τι καλά που δεν το πέτυχα εγώ αυτό το τρένο. Η ροζ απόχρωση. Δεν μου αρέσει καθόλου. Σε 3 λεπτά. Λοιπόν, θα μαντέψω για το δικό μας ότι θα είναι σειρά 1. Αυτό θα μαντέψω. Όπως και την προηγούμενη φορά και στο Φάληρο και εδώ θα μαντέψω ότι είναι σειρά 1. Γιατί είχα πετύχει τα Χριστούγεννα σειρά 1. Σήμερα στο Φάληρο σειρά 1. Τώρα και θα το τελειώσουμε το βίντεο με σειρά 1. Αν έρθει. Κλείσει μία πόρτα θα έρθει άλλη. Θα κλείσει μία, θα ανοίξει άλλη. Λοιπόν, εδώ ο σειρμός. Λοιπόν, ξέρω παιδιά που έκλεισα, αλλά πάμε τώρα προς τον Πειραιά. Λοιπόν, φύγει τώρα. Τώρα θα φύγει για να πάει στη Βικτόρια. Έρχεται ακόμα σε 2. Λοιπόν, θα μαντέψω τώρα ότι θα έρθει σειρμός σειρά σε
και θα έρθει σειρμός σειράς 1. Εδώ μεταξύ μην ανησυχείτε, θα συνδυάσω όλα τα βίντεο μαζί και θα το φτιάξω όλο σε ένα. Και κάποιες φορές κατά λάθος έχω κλείσει. Σε 1 λεπτό έρχεται από Βικτόρια ο σειρμός μας, θα μαντέψω σειράς 1. Εδώ Ομόνια. Μαντέψω σειράς 1. Και άντε τώρα να έρθει κάτι τέτοιο. Από Βικτόρια θα έρθει ο σειρμός μας. Να το, ακούγεται. Ακούγεται. Έρχεται. Ναι, ήμουν σωστός! Σειρά σένα! Το τελειώνω το με σειρά σένα και ήμουν σωστός! Το 19! Ναι, το τελειώνουμε με σειρά σένα και πετύχαμε σειρά σένα! Τέλειο! Και κάνω μια επίθεση και πρέπει να μην δώσει τηλέ. Όχι, και η δουλειά μόνο τηλέ. Και θα κάνω δεύτερη και θα μου δώσει. Μα δεν θέλεις. Μα δεν δίνεται. Μου κάνει δύο σπάσεις να πεις ωραία. Θα τραβήξω από εδώ. Μου τώρα μου αστράκι. Όχι, έχει για ανακοίνωση αυτό. Το 19 και έχει ανακοίνωση αυτό. Έχει και ανακοινώσει αυτό. Ποιος είναι? Yeah, and it all makes sense overall. It's the same with Berlin, where like they don't get right here. And everyone will go like if you're there for a little bit, make it just like you get paid. Έχει και κοινό. Τώρα πήγε. Τώρα πήγε. Δεν χρειάζεται. Τώρα ανοιχτώνει. Δεν σαν έχει θέσει παράθυρο εκεί μπροστά. Και μπροστά έχει θέσει παράθυρο. Όχι, μπροστά δεξιά και αριστερά.
Σειρμός 10 της προλαβής, 10 της με πράσινη απόχρωση. Κάτσε δεν έχει τέρμα κάτω. Έχει. Ναι, θα ακούς τώρα. Σίγουρα το Πασόκ θα είναι στη σίγουρα το Πασόκ θα είναι στο Επόμενη σταθμό, Πετράλωνα. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο του τρένου, παρακαλείτε να απομακρύνεστε από το τρένο, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Και αργήσανε και μια μέρα, 2 καλεσμένοι, χωρίς να φταίω και εγώ τίποτα. Ξαφνικά, έχει έρθει ξαφνικά, μου λέει. Ναι, φτιάχνω. Όλο και τα άλλα, και τα άλλα, και μου λέει και πάμε μαζί μου. Και αν δεν υπάρχει αυτό το θέμα, εντάξει. Τον Υπουργό Λαζαρίδη τον έχω στείλει μήνυμα και τον έχω γράψει. Σας παρακαλώ πολύ να έρθει μόνος. Ναι, θα το κάνουμε όχι στο πάνελ, θα είστε μόνοι σας. Λέω, είστε εντάξει με αυτό. Κάποια στιγμή πιστεύω θα μου απαντήσει τώρα και αυτός ότι δεν θάματα. Και εσύ, εντάξει, εσύ θα πέρα, γεια. Και ο Βετά λέτε ότι πάει αργά. Εδώ πάει γρήγορα. Σας είπα, μόνο στο Νεοφάλιρο Πειραιάς είναι μόνο αργό. Εδώ πάει γρήγορα. Στο Πετράλωνα. Κηφισιάς σε 8 λεπτά. Ευχαριστώ αγαπητοί και ό,τι είναι πάρε με. Η μαμά παίζει, εντάξει.
Όχι, Επόμενος σταθμός, Καλυθέα. Παρακαλείτε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σεισμός δεν μπορεί αμέσως να προκαλέσει όπως θα Ήρθε και το... Όχι, απόχρωση. Μπλε απόχρωση. Καλυθέα. Το γράφει δυστυχώς. 10 της παραλαβής με μπλε απόχρωση. Και γράφει και την ανακοίνωση από πάνω. Επόμενο. Τι? Καλά, δουλειά ήμουν, εντάξει. Είσαι καλά? Τι έγινε με το μάξι? Δηλαδή? Το πουλάω. Τι είσαι καλά? Θα δούμε. Έλα, γεια σου, bye.
Σε 2 λεπτά της Κηφισίας. Ελπίζω να φύγουμε πριν έρθει αυτό της Κηφισίας, σιγά που θα κάτσουμε εδώ 2 λεπτά. Να λέει Βυζένδρο. Σε 1 λεπτό. Άντε επιτέλους. Ξέρω τι συμβαίνει και αυτό. Επόμενος σταθμός, Φάληρο. Ανταπόκριση με το τραμ, γραμμή 7. Next stop, Φάληρο. Connection with tram, line 7. Τώρα είναι άλλη απόχρωση. Τώρα περάσαμε από την Εθνική τώρα. Πάμε τώρα σιγά. Παιδιά, αυτό για σήμερα, για τα σημερινά βίντεο του μετρό. Τα επόμενα βίντεο που θα κάνω θα είναι στις 28, θα είναι η Παρασκευή 17 Απριλίου. Οπότε θα επιστρέψω περισσότερα συνεργατικά βίντεο και θα ανεβάζω βίντεο οδήγησης. Και τα βίντεο συνεργατικά θα ανεβάσω τότε. Μέχρι τότε, χωρίς πιτρό στα πίσω. Μέχρι τότε, γεια σας!